Άνοιξε νωρίς τα ξημερώματα η πλατφόρμα Market Pass για τις αιτήσεις των δικαιούχων ώστε να λάβουν την κάρτα αγορών. Η ζήτηση είναι μεγάλη και μέσα σε λίγα λεπτά από την ενεργοποίηση της πλατφόρμας είχαν γίνει 550 αιτήσεις στο vouchers.gov.gr / Market Pass από ενδιαφερόμενους. Σήμερα λοιπόν μπορούν να υποβάλουν αιτήσεις οι δικαιούχοι των οποίων το αφημί τελειώνει σε 1, 2, 3 και 4, ενώ αύριο Τετάρτη θα επιτραπεί η υποβολή αιτήσεων και των δικαιούχων με αφημί που τελειώνει σε 5, 6, 7, 8, 9, 0. Περιθώριο για αιτήσεις έως 15 Μαρτίου 2023. Χωρίς να αποκλείεται και τυχόν παράταση, θα έχουν εκατομμύρια νοικοκυριά για να ενταχθούν στην επιδότηση αγορών διατροφής και άλλων ειδών πρώτης ανάγκης. Όποιος κάνει αίτηση, καλείται να επιλέξει αν θα πιστωθεί το επίδομα σε άλλη ψηφιακή κάρτα ή αλλιώς σε τραπεζικό λογαριασμό IBAN. Υπήρχε και πάντα θα υπάρχει. Λόγω πληθωρισμού αύξηση, λογικό είναι. Έχετε περιορίσει τα ψώνια στο σούπερ μάρκετ? Καθώς οριμάζουμε, φυσικά και θα τα περιορίζουμε. Βλέποντας και κάνοντας, πιστεύω. Έχετε περιορίσει τα ψώνια στο σούπερ μάρκετ? Αρκετά. Στο Market Pass θα ενταχθείτε? Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Για όνομα του Θεού. Και να μην μιλάει ο κόσμος. Μας λένε για καλάθι του νοικοκυριού. Και πάμε στα μάρκετ και ψαχνόμαστε. Είναι ακριβές οι τιμές. Και όταν λέμε όχι για 10 λεπτά, μιλάμε για 1 ευρώ, μιλάμε για 1,5 ευρώ, 70 λεπτά. Στο κεφάλι κατευθείαν και δεν υπάρχει κανένας έλεγχος. Τι να πω. Έχετε μειώσει τα ψώνια σας? Εννοείται. Εννοείται. Market Pass. Και το ίδιο πράγμα είναι. Τι λένε αυτό? Άλλα λένε στην τηλεόραση και στο μάρκετ γίνεται ο χαμός. Εντάξει, μπορεί να υπάρχουν και 2-3 ορισμένα είδη, 4-5 για το καλάθι του νοικοκυριού. Τα υπόλοιπα είναι φωτιά. Δικαιούχοι πάντως της ενίσχυσης είναι φυσικά πρόσωπα, άγαμα, έγκαμα, μέρη συμφώνου συμβίωσης, εν διαστάσει διαζευγμένες σε κατάσταση χειρίας. Κριτήριο εισοδήματος. Οι άγαμοι θα πρέπει να έχουν ετήσιο εισόδημα 16.000 ευρώ. Οι έγκαμοι θα πρέπει να έχουν εισόδημα 24.000 ευρώ, προς αυξανόμενο κατά 5.000 ευρώ για κάθε παιδί. Οι μονογονεϊκές οικογένειες θα πρέπει να έχουν εισόδημα έως 24.000 ευρώ συν 5.000 ευρώ για κάθε εξαρτώμενο τέκνο.